Ντόρση και Κέσελ, η πεντάδα του Ολυμπιακού. Σπανούλης ο πρώτος σκόρερ των Ερυθρολεύκων για 3. Ο Κιλ Μπιλ δημιουργεί σκορ στο μάτς. Γερμανός δεύτερος διετής αναμέτρησης. Λότερ Μόζερ, Σπανούλης για 3. Ναι! 13-6. Με το Σάδα, την Σκρίνο Χάιντς. Σπανούλης ξανά με το Σάδα, δοκιμάζει για 3 στη λήξη του χρόνου. Ναι! 5 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. Παπα-Νικολάου δοκιμάζει για 3. Ναι! 48. Σπανούλης. Ωραία για τον Ντόρση που θα καρφώσει. Μεγάλη φάτας. Σπανούλης κρατάει την μπάλα, δίνει στην Ντόρση. Σπανούλης περνάει την μπάλα για τον Ντόρση. Καλώθη και φάουλ! Καλώθη και φάουλ! 68-64. Ο Ολυμπιακός στα αγκαλιά με την πρόκριση. Ο Ολυμπιακός πολύ κοντά στο τελικό. Ο Ολυμπιακός πολύ κοντά στο να πάρει το αίμα του πίσω από την Μπαρτσελώνα. 68-64. Δημιουργεί ο Σπανούλης. Εκτελεί ο Ντόρση. Θα έχει και ευκαιρία για συμπληρωματική βολή. Έχουμε δημιουργήσει προβλήματα. Σπανούλης. Πάντα με το Σισκάουσκα. Σπανούλης. Σε σου 3 πόντων. Ναι! Βγαίνει ο Άντρικ για να του δώσει το σκηναστός αντίθετα. Πάει σε διείτηση. Πασάρει ωραία το Παπα-Νικολάου που καρφώνει. Φοβερή δημιουργία του. Βλέπει ο Παπα-Νικολάου. Ευθυνδιασμός του Ολυμπιακού. Σπανούλης για 3 τον ευθυνδιασμό. Ναι! 41. Μάτζαρης δοκιμάζει από τα 6 και 75. Ναι! 53-40. Πρέπει να το πείτε. Οι νεαροί παίκτες του Ολυμπιακού θα κερδίσουν πάρα πολλά από αυτό το μάτι. Το κλειδί στο να μπορέσεις να ανοίξεις λίγο την άμυνα, γιατί μέσα στο καλάθι είναι πάρα. Και από κοντά ο Πρίντεζης. Ψυχολογία και αυτοπεποίθηση στον Ολυμπιακό. Κέσελ για 3. Μάτζαρης, Παπα-Νικολάου σε σου 3 πόντων. Ναι! 59-50. Τελευταίο σουτ. Ο Σπανούλης με την μπάλα στα χέρια. Σπανούλης στη διείτηση. Πρίντεζης με το χέρια. Ολυμπιακός 7 δέκατα πρώτο τέλος. Είναι